εισαγωγή πολύ γρήγορα. Ξεκίνησα να το λέω και πριν. Έλαβα την τελική προσφορά από τους Γερμανούς διοργανωτές, οι οποίοι έχουν ενθουσιαστεί μαζί μας. Είναι κάτι που είναι unexpected. Δεν το περίμεναν ούτε αυτοί, στην πραγματικότητα, να συμβεί αυτό με την Ελλάδα. Να σας πω την αλήθεια μου, ούτε εγώ πίστευα που τόσα χρόνια πηγαίνω με κόσμο στον Τόνι Ρόμπινς και ο μέγιστος αριθμός ατόμων που είχαμε πάει ήταν 70 άτομα, που θεωρούνταν ήδη πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή. Και τώρα είμαστε γύρω στους 230 σαν φόρμα ενδιαφέροντος. Εντάξει, δεν σημαίνει ότι θα είμαστε 230 αναγκαστικά, μπορεί να είμαστε και 500. Δεν ξέρω πώς θα είμαστε. Αλλά βλέπω πολύ μεγάλο ενθουσιασμό και ενδιαφέρον στο να μάθουν περισσότερα οι άνθρωποι και να είμαστε μαζί. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Όπως πάντα, στις μεγάλες ομάδες τα προνόμια πολλαπλασιάζονται. Όταν είμαστε πολύ μαζί, έχουμε πολύ μεγαλύτερη δύναμη σε σχέση με τον καθένα από εμάς ξεχωριστά. Και ξέρω ότι είναι αυθεντικό το ενδιαφέρον σας. Σας το λέω κι εγώ με πλήρη γνώση του τι λέω. Ότι ο Τόνι είναι μια εμπειρία ζωής. Είναι κάτι το οποίο δεν έχετε ξαναζήσει, ούτε μπορείτε να ξαναζήσετε κάπου αλλού με κάποιον άλλον τρόπο. Γιατί ο άνθρωπος κάνει αυτό που κάνει τα τελευταία 50 χρόνια με τεράστια επιτυχία, έχει τεράστια εμπειρία και επενδύει εκατοντάδες, μάλλον δεκάδες εκατομμυρία, μιλάω υπερβολές, στην παραγωγή ενός τέτοιου εξαιρετικά ακριβού event. Άρα η συνολική εμπειρία, πέρα από το περιεχόμενο, το οποίο είναι συγκλονιστικό, δηλαδή το τι θα μάθεις, είναι αδιανόητο, είναι τα καλύτερα εργαλεία του Τόνι, και η εμπειρία σαν εμπειρία είναι άψογη, άκρως επαγγελματική και πλήρως ικανοποιητική. Βασικά ούτε στα πιο τρελά όνειρά μου δεν περίμενα να ζήσω κάτι τέτοιο. Κάθε φορά που πάω εκεί είναι ακριβώς η ίδια εμπειρία. Αλλά και η ενέργεια που αναπτύσσεται όταν βρίσκεσαι σε μια αίθουσα. Τι αίθουσα, σε μια αρένα, σε ένα Ολυμπιακό στάδιο, μαζί με 14.000 άτομα. Από κάθε χώρα της γης, έχει 192 χώρες που συμμετέχουν εκεί μέσα. Δεν ξέρω αν αντιλαμβάνεστε τι μπορεί να συμβεί όταν είμαστε όλοι αυτοί μαζί, μαθαίνουμε τα ίδια πράγματα και δουλεύουμε, εργαζόμαστε προς την ίδια κατεύθυνση, με τον ίδιο στόχο. Την ανύψωση της ενέργειας, το να ξαναβρεις τη δύναμή σου, να καταλάβεις ποιος είσαι, να κάνεις τις απαραίτητες διορθώσεις σε πράγματα τα οποία εσύ χρειάζεσαι στη δική σου προσωπική ιστορία ζωής και να συνδεθείς με αγάπη με όλους τους υπόλοιπους. Και ακριβώς αυτό επιτυγχάνεται μέσα σε 4 μόλις ημέρες. Δεν θέλω να πω περισσότερα γιατί θα έχουμε την ευκαιρία, Μαριέτα μου, και άλλες φορές να συνδεθούμε και να μιλήσουμε στα παιδιά και να απαντήσουμε σε οτιδήποτε θα ήθελα να γνωρίζουν περισσότερο, αν και θεωρώ, αν μου επιτρέπεις, ότι είναι αδύνατον να περιγράψει κάποιος την εμπειρία, με λόγια. Είναι κάτι το οποίο μόνο ζεις και δεν μπορεί να περιγραφεί και να μεταφερθεί, γιατί εγώ σας λέω μερικά πράγματα. Το πιο σημαντικό είναι αυτό που μου είχες πει και εμένα, ότι νούμερο 1 είναι ένας legend, αυτό που λέμε πάντα, έτσι, στο επίπεδο που έχει φτάσει ο Τόνι και όλο αυτό που έχει συμβεί μετά τον Τόνι, το οφείλουμε, έτσι, το κομμάτι, το πώς άνοιξε το κομμάτι της ευεξίας, της αυτοβελτίωσης, όλο αυτό που συμβαίνει σήμερα, που είναι πιο γνωστό, retreat, workshop, σεμινάρια, ξεκίνησαν από αυτόν, οπότε έχουμε την τιμή να μπορούμε να τον δούμε από κοντά και όπως είπες, για τις τελευταίες, ας πούμε, έτσι, εμφανίσεις, γιατί έχουμε ακούσει ότι σιγά σιγά θα σβήσει και όλο αυτό το live το κομμάτι, οπότε είναι μια ευκαιρία τώρα που υπάρχει και στην Ευρώπη, έτσι, γιατί είναι άλλο να πρέπει να ταξιδέψω και μέχρι Αμερική και άλλο να πρέπει να πάω μέχρι τη Γερμανία, που έχω την ευκολία να πετάξω πάρα πολύ εύκολα και για τα κόστη και τους οικονομικούς λόγους, αλλά και για την ευκολία του ταξιδιού. Οπότε ευκαιρία να τον δω από κοντά, ευκαιρία να τον δω από κοντά δίπλα μου, σε μια χώρα που εύκολα μπορώ να μετακινηθώ. Όλες οι πόρτες ανοιχτές από την προσπάθεια που γίνεται σε ό,τι αφορά εισιτήρια, θα μπούμε έτσι και σε λεπτομέρειες, αλλά προσφέρονται αυτή τη στιγμή εισιτήρια σε καλύτερες τιμές από ό,τι μπορείς να τα βρεις live, με πάρα πολλά ωφέλη, έτσι, που έχεις καταφέρει και εσύ από την επικοινωνία σου με τους Γερμανούς, και αυτό το καταφέραμε γιατί ο κόσμος έδειξε ανταπόκριση και μαζεύτηκαν όλα αυτά τα 200 και άτομα, και για μια χώρα σαν την Ελλάδα, στο μέγεθός της είναι ένας πολύ μεγάλος αριθμός και έχει δείξει πολύ ενδιαφέρον ο κόσμος, και γι' αυτό κιόλας διεκδικήσαμε
σαν ομάδα, γι' αυτό γίνεται η ελληνική αποστολή, εθελοντικά από εμάς στην ουσία, για να μαζέψουμε την ομάδα την ελληνική και να ανοίξουμε τις πόρτες σε κάτι που βίωσες εσύ κάποτε και έμοιαζε άπιαστο όνειρο, να γίνει ένα υπαρκτό αληθινό όνειρο και να εκπληρωθεί σε όλους, έτσι. Δεν ξέρω αν θες να... Αυτό θέλω να το τονίσω, γιατί πολλοί Μπράβο. δεν θα μπορούν να το πιστέψουν. Καταρχήν το κάνουμε εθελοντικά, δεν έχουμε κάποιο όφελος εμείς οικονομικό σε σχέση με αυτό που γίνεται. Είναι αυτό το για την Ελλάδα ρε γαμώτο, που κάποιοι μπορούν να το φλεβάσουν ή να γελάσουν, αλλά είναι αλήθεια. Εγώ θα ήθελα πάρα πολύ άνθρωποι δικοί μου να βιώσουν την ίδια εμπειρία με τους καλύτερους δυνατούς όρους, εφόσον μπορώ, γιατί όχι. Αυτό. Να πω μόνο, η Ειρήνη, αν μας ακούει, δυστυχώς δεν τη βλέπω κάπου για να τη βάλω. Ναι, ούτε εγώ βλέπω Ξανά. έτοιμο. Να μας κάνει ένα request, Ειρήνη μου, πάτα εκεί το συν που λέει στην κάμερα το σύμβολο με το συν. Στέλνεις request και θα εμφανιστεί ότι η Ειρήνη θέλει να μπει στην κλίση μας για να την βάλεις. Να το προσπαθήσει ξανά. Λοιπόν, να πάμε λίγο στο ψητό, έτσι, που είναι αυτό που του νοιάζει. Και πάρα πολύ δυνατό, έτσι, γιατί αξίζει να ακουστεί τι έχεις καταφέρει από τις τιμές και τι ευκολύνσεις, έτσι, και γι' αυτό γίνεται όλη αυτή η προσπάθεια. Όπως σας είπα, εγώ ακόμα δεν πιστεύω ότι οι Γερμανοί, στα αλήθεια, μας αντιμετωπίζουν με αυτόν τον τρόπο και είναι τόσο ενθουσιασμένοι με το γεγονός ότι θα συμμετέχουμε. Αυτό το οποίο είναι αδιανόητο και ανεξήγητο για μένα είναι ότι οι τιμές αυτή τη στιγμή δεν είναι απλά οι χαμηλότερες που υπάρχουν, είναι οι χαμηλότερες στην αγορά γενικώς. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν κάποιες τιμές που τρέχουν και εμείς έχουμε χαμηλότερες τιμές από αυτές που τρέχουν για όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Ναι. Δεν έχω λόγια. Να πω όμως και το ακόμα μεγαλύτερο, το οποίο είναι πραγματικά χωρίς λόγια και πολύ μεγάλο δώρο για μας. Αποφάσισαν, παιδιά, να παγώσουν τις τιμές για εμάς, δηλαδή και μας δίνουν τις χαμηλότερες τιμές που κανείς άλλος δεν μπορεί να βρει αυτές τις τιμές πλέον. Δεν υπάρχουν αυτές τις τιμές, έχουν τελειώσει προπολού, αλλά θα τις παγώσουν για εμάς μέχρι και τον επόμενο Σεπτέμβρη. Δηλαδή, οποιοσδήποτε Έλληνας μπαίνει με τα δικά μας links για να αγοράσει εισιτήριο του Tony Robbins, δεν θα χρειαστεί να πληρώσει την αύξηση των τιμών που θα γίνεται για όλο τον υπόλοιπο κόσμο μήνα με το μήνα. Ένα σταθερό early bird, δηλαδή, για να είναι ξεκάθαρο. Είναι ένα σταθερό pre-early bird. Ούτε καν early bird. Είναι pre-early bird. Δηλαδή, ξεβρακώθηκαν πραγματικά. Δεν είναι τι άλλο να κάνουν οι άνθρωποι για μας. Και κάνανε και κάτι άλλο, το οποίο δεν το έχουμε σημειώσει τις προηγούμενες φορές, αλλά θέλω να το ξέρουν. Αυτό το κομμάτι με τη διερμηνία. Σας το λέω γιατί πήγαινα επί 9 συναπτά έτη και κανένας δεν τόλμαγε να αγοράσει διερμηνία από τους Έλληνες φίλους μας, όσοι το χρειάζονταν, γιατί η διερμηνία κόστιζε 4 με 4,5 χιλιάρικα κατά άτομο τη φορά. Ποιος θα αγόραζε διερμηνία για 4,5 χιλιάρικα? Αυτή τη φορά λοιπόν έρχονται και μας λένε: ακούστε, παιδιά, αφού σας ενδιαφέρει σοβαρά, θα σας δώσουμε διερμηνία 237 ευρώ κατά άτομο. Εγώ όταν μου το είπαν, τους ζήταγα ψηφίο να μου το πούνε, γιατί δεν μπορούσα να πιστέψω ότι λέω λάθος θα κάνουν, δεν μπορεί. Και μου λένε 237. Λέω 237. Ναι, 237. Μας δίνουν λοιπόν διερμηνία 237. Και τους λέω, πόσοι άνθρωποι χρειάζεται να συμμετέχουν για να πάρουμε αυτή τη τιμή τόσο χαμηλή? Και μου λένε 100 άτομα. Λέω, τι στο καλό, δεν μπορεί, θα το πετύχουμε, σκέφτηκα εγώ μέσα μου. Έλα όμως που δεν βλέπω εύκολα να το πετυχαίνουμε. Ξαναπάω λοιπόν πίσω και του ζητάω ακόμα καλύτερη προσφορά. Και καταφέραμε το εξής. Αν συγκεντρώσουμε 80 άτομα από τα 230 που έχουμε σήμερα, που θέλουν διερμηνία, και πιστέψτε με, τι θέλετε τη διερμηνία. Γιατί ο Τόνι μιλάει πάρα πολύ γρήγορα, γιατί είναι Αμερικάνος, γιατί είναι κρίμα να πας εκεί και να μην καταλάβεις και το τελευταίο κόμμα, τέλος πάντων. Αφού το έχεις κάνει που το έχεις κάνει αυτό το ταξίδι, θες να καταλαβαίνεις τι λέει. Εννοείται και αυτός και οι συνεργάτες του. Και δεν μπορεί να μην βρούμε 80 άτομα που θέλουν διερμηνία για 237. Ακριβώς. Δηλαδή, να τονίσουμε αυτό που είπες και εσύ, Μάρια, έτσι, στις συζητήσεις μας, ότι προφανώς η γλώσσα, η αγγλική, για πολλούς από εμάς είμαστε εξοικειωμένοι και τη χρησιμοποιούμε. Αλλά όταν έχει να κάνει με γλώσσα καρδιάς, με λέξεις και καταστάσεις που αφορούν την ψυχή σου και θέλεις να ακουμπήσουν και να καταγραφούν μέσα σου, ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό και από νευρολογικής απόψεως και αντίδρασης έτσι του σώματος σε αυτό που ακούγεται και βιώνουμε, είναι πάρα πολύ σημαντικό να είναι στη γλώσσα μας. Οπότε, επειδή θα γίνουν και πολύ έντονες εμπειρίες, όπως ανέφερες και αυτό με τα κάρβουνα που γίνεται το πέρασμα και όλη αυτή η προετοιμασία και όλο αυτό η διαδικασία του να βιώσεις
κάτι τόσο έντονο, έχει νόημα να ακούσεις πραγματικά στη γλώσσα σου τις κατάλληλες λέξεις και να πούμε ότι δεν είναι ένα auto-tune που βλέπεις υπότιτλους και τρέχεις να διαβάσεις. Έχεις ακουστικά, όπου όπως είπες αλλάζουν και βάρδιες οι άνθρωποι που κάνουν τη μετάφραση στα ελληνικά, έχουν δικό τους booth κλεισμένο από ήχους και φασαρίες και έχεις real-time μεταγλώτηση στα αυτιά σου, οπότε είναι πραγματικά σαν να ακούς τον Τόνι να μιλάει στα ελληνικά, γιατί όπως είπαμε είναι κάτι πάρα πολύ καλοφτιαγμένο σαν event, οπότε προσέχουν και τους διερμηνείς και τη φωνή τους και τον τόνο τους, γιατί οι άνθρωποι αυτοί είναι εκπαιδευμένοι, δεν είναι ένας τυχαίος που μιλάει γερμανικά και ελληνικά και τον βάλανε μέσα και κάνει τη μετάφραση. Οπότε real time είναι πολύ σημαντικό με αυτή την τόσο μικρή τιμή, γιατί ξαναλέω έχουμε και καλύτερες τιμές από αυτές που κυκλοφορούν. Οπότε συμψηφίζοντάς το έχεις κερδίσει ούτως ή άλλως χρήματα βάζοντας και την μεταγλώτηση, τη μετάφραση μέσα στο πακέτο σου. Σωστά. Οπότε έχει μεγάλο νόημα αυτό, ανεξάρτητα με το αν μιλάω ή δεν μιλάω έτσι αγγλικά καλά, να το δω λίγο διαφορετικά για το πόσο θα ωφεληθώ αν ακούω στη γλώσσα μου όλη αυτή τη διαδικασία. Λοιπόν, 2 πράγματα ακόμη θέλω να πω. Ότι θα πω τώρα τις τιμές και θα δείτε ποιες είναι οι πραγματικές τιμές και τι τιμές έχουμε εμείς. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο, θα πω κάποια χαρακτηριστικά που αφορούν σε δόσεις που μπορούμε να αποκτήσουμε, το οποίο και αυτό είναι μια μεγάλη διευκόλυνση. Και το τρίτο είναι με ποιον τρόπο μπορείς να συμμετέχεις και να λάβεις τα links για την πληρωμή για να μπορέσεις να προχωρήσεις. Λοιπόν, να ξεκινήσω, Μαριέτα, με τις τιμές. Ναι, τα έχω και μπροστά μου, ό,τι χρειαστεί σε βοηθάω κι εγώ, αλλά ξαναλέω, έχουμε καλύτερες τιμές, πάγωμα τιμών και δόσεις και εξευτελιστική τιμή για τη μετάφραση. Έτσι, οπότε έχουμε ήδη πετύχει ό,τι μπορούσαμε να το πετύχουμε, το έχουμε πετύχει. Πες μας και τις τιμές και είμαστε έτοιμοι νομίζω μετά για να αρχίσουμε να κλείνουμε. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, έχουμε 4 διαφορετικές προσφορές εισιτηρίων. Αυτό εξαρτάται από από το πόσο κοντά στη σκηνή κάθεται κάποιος. Πάντα υπήρχε αυτό. Όσο πιο κοντά είσαι στη σκηνή, προφανώς ανεβαίνει και η τιμή του εισιτηρίου. Το Silver, λοιπόν, το οποίο είναι η πιο οικονομική πρόταση, η κανονική του τιμή όταν θα φτάσουμε εκεί στη Γερμανία θα είναι 1.699 ευρώ για όλο τον κόσμο. Η δική μας τιμή είναι 721 ευρώ που θα πάει μέχρι τέλους. Έτσι. Το 721 με το 1.700 καταλαβαίνετε έχει ένα χιλιάρικο διαφορά. Έτσι. Το Gold είναι το προτινόμενο, δηλαδή οι περισσότεροι άνθρωποι κλείνουν στο Gold. Είναι πιο κοντά στη σκηνή, είναι μια χαρά εισιτήριο, συνήθως εμείς εκεί πάμε. Η κανονική του τιμή όταν θα φτάσουμε την ώρα του event θα είναι 2.000 και για την ελληνική αποστολή η τιμή του είναι 934 ευρώ. Πάλι έχουμε ένα χιλιάρικο και διαφορά. Πάμε στο Ultimate που είναι το δεύτερο καλύτερο εισιτήριο που μπορείς να αγοράσεις. Η κανονική του τιμή κοντά στο event θα είναι 3.300 ευρώ. Η τιμή για εμάς, τους Έλληνες, είναι 1.529 ευρώ. 1.500 ευρώ διαφορά σε σχέση με τους υπόλοιπους. Και το καλύτερο δυνατό εισιτήριο που μπορείς να αγοράσεις είναι το Diamond, το οποίο είναι ακριβώς μπροστά στη σκηνή, δηλαδή κάθεσαι εκεί και σε φτύνει ο Τόνι. Εντάξει, μιλάει. Και τον έχεις δίπλα σου. Τον έχεις έτσι. Λοιπόν, η κανονική του τιμή την ώρα του event θα είναι 5.400 ευρώ. Για τους Έλληνες, αυτή η τιμή από τώρα και μέχρι το τέλος θα είναι 2.974 ευρώ. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό, σας το λέω τόσα χρόνια πάω, ποτέ δεν έχω δει αυτή την τιμή. Λοιπόν, αυτά είναι οι συγκλονιστικές τιμές, τις οποίες μπορείτε είτε να πληρώσετε εφάπαξ, είτε σε 3 δόσεις, είτε σε 6 δόσεις. Από τι όμως εξαρτάται το κομμάτι των δόσεων. Το πόσο γρήγορα θα μπείτε στη διαδικασία. Αν περάσουμε και τον Φεβρουάριο και μπούμε στο Μάρτιο, δεν έχουν τη δυνατότητα να σας δώσουν τόσες δόσεις, γιατί είναι πολύ μικρό το χρονικό διάστημα που υπολείπεται μέχρι να φτάσουμε στο event. Αν λοιπόν είναι κάτι το οποίο έχετε αποφασίσει, δεν υπάρχει κανένας λόγος να περιμένετε να δείτε τι θα γίνει. Ποιος ξέρει τι γίνεται στη συνέχεια. Εγώ θεωρώ ότι αυτές οι ευκαιρίες όταν έρχονται τις πιάνεις εκείνη τη στιγμή και είσαι σίγουρος. Επειδή θα ερωτηθούμε επίσης για το τι γίνεται αν κάποιος αγοράσει το εισιτήριο και μετά δεν μπορεί να συμμετέχει στο event. Επειδή είναι τεράστια τα logistics και μιλάμε για 14.000 κόσμου που θα συμμετέχουν, δεν υπάρχει δυνατότητα να σου δώσουν τα λεφτά σου πίσω αν εσύ αποφασίσεις 2 μήνες πριν το event ότι δεν μπορείς να πας. Μπορείς όμως να κλείσεις το ίδιο εισιτήριο σε μεταγενέστερο event ή μπορείς, αν θέλεις, να μπεις στη διαδικασία να το πουλήσεις σε κάποιον άλλον που θέλει εκείνη τη στιγμή να έρθει. Και επίσης υπάρχει πολύ μεγάλη ζήτηση σε αυτό πάντα, σχεδόν πάντα τελευταία μέχρι τέλους. Το έχεις δει και εσύ ότι θέλει να έρθει κάποιος φίλος, κάποιος σύντροφος, κάποιος γνωστός που αυθόρμητα το κλείνει, οπότε
είμαστε σίγουροι, αλλά και globally υπάρχουν και πλατφόρμες που μπορείς να βάλεις το εισιτήριό σου και να το πουλήσεις κανονικά, γιατί υπάρχει πολύ μεγάλη ζήτηση. Το Ειδικά οποίο είναι σοκ, γιατί σκέψω ότι globally δεν θα υπάρχουν αυτές τις τιμές. Οπότε, αν εγώ έρθω με εισιτήριο με 700 €, το οποίο κάνει για τον άλλον 1.500, το αρπάζει σαν ζεστό ψωμί. Ακριβώς. Λοιπόν, να δω τι άλλο υπάρχει. Ναι. Για να μπορέσεις να συμμετέχεις, θα πρέπει να μπεις. Καταρχήν θα στείλω εγώ newsletter σε όλα τα παιδιά που έχουν συμπληρώσει τη φόρμα συμμετοχής και λένε «Μάρια, με ενδιαφέρει, πες μου τις τιμές». Εντάξει. Θα λάβετε newsletter άμεσα με το που έχω τα payment links τις επόμενες ημέρες. Θα πάρετε newsletter από εμάς και στη συνέχεια μπορείς να μπαίνεις και στο site μου, marialautari.com, οποτεδήποτε θέλεις και θα βρίσκεις και εκεί τις πληροφορίες, στο section που είναι Tony Robbins. Αντίστοιχα, Μαριέτα μου, εσένα τα παιδιά σου, οι άνθρωποι σου, πού βρίσκουν? Θα στείλεις και εσύ ένα newsletter, φαντάζομαι. Αντίστοιχα, έχω στείλει εγώ φόρμες για να συμπληρώσουν όλοι που ενδιαφέρονται, έτσι, πώς είπαμε, το πρώτο run που κάναμε. Και αντίστοιχα, όποιος έχει συμπληρώσει φόρμα ότι ενδιαφέρεται, θα πάρει email, newsletter με όλες τις πληροφορίες. Ούτως ή άλλως, ανά πάσα στιγμή είμαστε εδώ και για επικοινωνίες και μέσα από τα social και ό,τι χρειαστείτε. Αλλά οι φόρμες είναι και πάντα καρφιτσωμένες στο δικό μας bio, οπότε ανά πάσα στιγμή πατάς στο bio και συμπληρώνεις και last minute τη φόρμα και σου ξαναστέλνουμε εμείς όλη την πληροφορία σε περίπτωση που, γιατί τσεκάρουμε καθημερινά ποιος συμπληρώνει τη φόρμα για τον Tony Robbins, οπότε αυτόματα παίρνεις και τις πληροφορίες μέσω email. Υπέροχα. Το ίδιο θα γίνει και με την Ειρήνη τη Γωνιανάκη, το Envisions Hub, το οποίο δυστυχώς, Ειρήνη μου, δεν μπόρεσα ποτέ να βρω αυτό το request. Δεν ξέρω γιατί δεν δουλεύει. Αλλά θα πάρετε και από την Ειρήνη την αντίστοιχη ενημέρωση, τα παιδιά που είναι από την Κρήτη και τους έχει φέρει η Ειρήνη. Να διευκρινίσω άλλη μια φορά, παρόλο που είναι γνωστό πλέον, το έχουμε πει πολλές φορές, ότι τα νούμερα αυτά που είπαμε, οι τιμές αφορούν στο εισιτήριο για να μπει στο event. Τα αεροπορικά και η διαμονή είναι ξεχωριστά κόστη, όμως επειδή είμαστε πολλά άτομα, θα κλείσουμε charter flight κατά πάσα πιθανότητα. Δεν θα κλείνει ο καθένας στα δικά του αεροπορικά, θα πάμε όλοι μαζί και θα δούμε τι γίνεται και με τη διαμονή εγκαίρως. Δηλαδή, με το που θα δούμε τι έρχεται πίσω και πόσοι πραγματικά θα συμμετέχουμε, θα μπούμε στη διαδικασία να σας βοηθήσουμε διοργανωτικά. Και εκεί και με την ένα ακόμα πλάς, έτσι, γιατί αν πας μόνος σου να αγοράσεις το εισιτήριο, θα είχες και όλη τη διαδικασία του να βρεις πτήσεις, βολικές, σε ποιο αεροδρόμιο, σε ποιο ξενοδοχείο βολεύει, γιατί έχεις και την εμπειρία για το πού θα βόλευε πραγματικά να μείνουμε και επίσης έχεις και την εμπειρία και μας κατευθύνεις για το ποιες ώρες πηγαίνουμε, πόσο νωρίτερα πηγαίνουμε στο event. Δώσε μου κάτι να πω που ξέχασα, συγγνώμη. Αυτό είναι άλλο ένα προνόμιο. Καταρχήν θα έχουμε βραχιολάκια για να έχουμε σειρά προτεραιότητας. Θα μπαίνουμε ως group πρώτοι μέσα. Δεν αυτό θα είμαστε στις 2 ώρες. Είναι σαν να είσαι VVIP. Εντάξει, αυτό το κάνουν μόνο για τους VVIP, τους πολύ important, που κάθονται μπροστά. Εμάς, επειδή είμαστε μεγάλο group, θα μας εξυπηρετήσουν με αυτόν τον τρόπο. Θα μας δίνουν σειρά προτεραιότητας, θα μπαίνουμε πρώτοι από τους άλλους, να μην περιμένουμε 2 ώρες τη σειρά κάθε πρωί για να μπαίνουμε. Ακριβώς. Αυτό είναι τεράστιο. Τεράστιο, έτσι. Δεν το συζητώ. Σκέψου ότι έπρεπε να πηγαίνεις 2 ώρες νωρίτερα, να στείνεσαι στην ουρά για να το καταφέρεις και επειδή εσύ έχεις την εμπειρία και έχεις βιώσει πώς γίνεται όλη αυτή η διαδικασία, διεκδίκησες και αυτό. Οπότε. Ναι. Ακούγονται λεπτομέρειες, αλλά εκεί real time πιστέψτε μας ότι είναι κάτι πάρα πολύ βοηθητικό. Οπότε, like VIPs σε όλη τη διαδικασία θα έχουμε το treat το δικό μας σαν group. Εννοείται θα προτείνουμε και τις πτήσεις. Εντάξει, πάντα από Αθήνα βολεύει περισσότερο, οπότε καλό θα ήταν να έχουμε όλοι κατά νου ότι θα βρεθούμε κάπως Αθήνα από νησιά, από Κρήτη, από όπου βρίσκεται ο καθένας, στη Θεσσαλονίκη και από Αθήνα θα ξεκινήσει η πτήση για τη Γερμανία. Και αντίστοιχα θα προτείνουμε και ξενοδοχείο, οπότε θα φέρουμε όλο τον κόσμο σε επαφή με αντίστοιχο συνεργάτη που θα μπορεί να κλείνει αεροπορικό και ξενοδοχείο. Οπότε και αυτό μπορεί να είναι ένα ήσυχο κομμάτι, γιατί κάποιοι με ρωτήσανε και πού θα μείνουμε και πώς θα πάμε και τι θα γίνει. Οπότε και σε αυτό θα υπάρχει σύσταση. Κανένα άγχος, εντάξει, εννοείται πάντα ο καθένας έχει την ελευθερία να κλείσει αν επιθυμεί business ή κάποιο άλλο ειστήριο ή ένα συγκεκριμένο ξενοδοχείο, αλλά θα υπάρξει πρόταση, πάρα πολύ decent εννοείται, γιατί πάντα και εμείς το καλύτερο ψάχνουμε για όλους, που θα μπορεί να διευκολύνει έτσι και τους ανθρώπους για τη διαμονή και τη μεταφορά. Ωραία. Εγώ λέω να το ολοκληρώσουμε εδώ. Θα αποσταλεί newsletter μόλις έχω τα payment links από όλους μας. Μπορεί να μην γίνει σήμερα γιατί δεν τα έχω ακόμα από τους Γερμανούς, αλλά με το που θα μου τα δώσουν θα λάβετε από εμάς το newsletter και το προχωράμε. Έχει μαρκάρισμα, να σας πω εγώ που ξέρω το backstory, τους κυνηγάει και στο WhatsApp και στα email, ό,τι μπορεί πραγματικά το έχει κάνει η Μάρια. Μάρια, σε ευχαριστούμε. Να τονίσουμε ξανά ότι έχουμε
κοντά στα 1.000 και 1.500 χιλιάρικο κάτω αυτή τη στιγμή σε τιμές από ό,τι θα πουληθούν τα εισιτήρια. Έχουμε κερδίσει, και γι' αυτό το διοργανώνουμε όλο από τώρα, έχουμε κερδίσει αν άμεσα συμπληρώσετε φόρμα, δείξετε ενδιαφέρον και αποφασίσετε να το κάνετε και πληρώσετε μέσα από τα links, θα έχετε δυνατότητα σε δόσεις. Έχουμε ήδη πάρα πολύ καλή τιμή, δεν ξέρω καν το ποσοστό, 2.000 ευρώ, είπες 4.000 ευρώ ήταν παλιά η μεταγλώτηση, τώρα είναι γύρω στα 200. Οπότε όλα αυτά τα προνόμια, επειδή τώρα τα έχουμε, καλό είναι να τα κλειδώσει κάποιος και σε θέσεις, έτσι, και γιατί δεν είμαστε μόνο εμείς στην Ελλάδα, είναι global οι θέσεις που πουλούνται αυτή τη στιγμή και καταλαβαίνετε ότι κλείνουν και λιγοστεύουν. Ακριβώς. Οπότε ενημερώνουμε εμείς μόλις έχεις τα link για να γίνει η κανονική αγορά, αλλά σε κάθε περίπτωση, αφού το έχετε πάρει απόφαση, η Μάρια μπορείτε με ένα μήνυμα να σας στείλει πληροφορίες για τη φόρμα συμπλήρωσης. Εμείς επίσης και η Ειρήνη, η Γογιαννάκη, αντίστοιχα έχουμε όλοι το link που συμπληρώνουμε τη φόρμα για να έχετε προτεραιότητα με το εισιτήριο που θέλετε, με τη μεταγλώτηση, να έχουμε κλειδωμένα τα άτομα που επιθυμούν να κλείσουν το εισιτήριο και μόλις έχουμε τα link γίνεται η πραγματοποίηση και η υλοποίηση. Όλες αυτές οι πληροφορίες, τουλάχιστον από τη δική μου πλευρά, θα τις βρείτε στο marealautari.com, για να μην απαντάω σε έναν ξεχωριστά σε προσωπικά μηνύματα. Μπαίνεις στο marealautari.com, βλέπεις τη φωτογραφία του Τόνι, πατάς πάνω και είναι όλες οι πληροφορίες εκεί. Οπότε, οτιδήποτε άλλο χρειάζεστε πέρα από αυτό, θα είμαστε σε επαφή πάρα πολύ γρήγορα. Λέω να το κλείσουμε, να μην το κουράζουμε τώρα και θα σταλούν οι πληροφορίες στα email για όποιον έχει δηλώσει ότι ενδιαφέρεται να λάβει τις πληροφορίες. Σας ευχαριστούμε θερμά. Ευχαριστώ πολύ, Μαριέτα. Και εκ μέρους της Ειρήνης της Γογιαννάκη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που δεν κατάφερε να μπει μέσα σήμερα, δυστυχώς. Αλλά θα το δείτε την Ειρήνη σύντομα. Θα το ανεβάσουμε κιόλας και θα το δούνε όλοι, έτσι, οπότε θα αποθηκευτούν αυτές οι πληροφορίες που υπόθηκαν. Μάρια, ευχαριστούμε για όλα.